Μαθηματικά κατεύθυνσης Β' Λυκείου. Κονικές τομές, κύκλος. Στο μάθημα αυτό θα συζητήσουμε για την γενική εξίσωση του κύκλου. Η εξίσωση αυτή έχει αυτή τη μορφή που βλέπουμε εδώ. Δηλαδή χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο και αχ και β ψ και γ ίσο το 0. Θα αποδείξουμε την εξής πρόταση. Κάθε κύκλος έχει εξίσωση της μορφής χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο και αχ και β ψ και γ ίσο το 0 με α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ μεγαλύτερο από το 0. Και αντιστρόφως, κάθε εξίσωση της μορφής 1 παριστάνει κύκλο. Αυτή την πρόταση θα αποδείξουμε εδώ με διαδραστικά μαθηματικά και θα μελετήσουμε εδώ την κατασκευή της και θα δούμε ζωντανά τι συμβαίνει με αυτή την πρόταση χρησιμοποιώντας τα δυναμικά μαθηματικά. Ξεκινάμε λοιπόν. Απόδειξη. Στην αρχή θα αποδείξουμε το ευθύ. Δηλαδή θα αποδείξουμε ότι κάθε κύκλος έχει εξίσωση της μορφής 1 που είναι αυτή εδώ. Ξεκινάμε έστω ότι ο κύκλος C έχει κέντρο το σημείο K, χ0 ψ0 και μία ακτίνα ρ. Έστω ένα σημείο μ χ, ψ που ανήκει στον κύκλο C, αν και μόνο αν απέχει από το κέντρο του απόσταση ίση με ρ. Δηλαδή αν και μόνο αν ισχύει κ μ ισούται με ρ. Για να δούμε εδώ το σχήμα πώς γίνεται. Αρχικά έχουμε τις τρεις παραμέτρους που είναι το α, το β, το γ, που έχουν κάποιες στιγμές στιγμές. Αυτή τη στιγμή έχουν 3, 4 και 0. Εδώ έχουμε την παράσταση α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ που αυτή τη στιγμή ισούται με 25 αν κάνουμε τις πράξεις. 3 στο τετράγωνο και 4 στο τετράγωνο πλην 4 επί 0 κάνει 25. Και εδώ έχουμε ένα κύκλο και κάπου εδώ έχουμε το κέντρο του κύκλου που είναι σε αυτό το σημείο. Εδώ έχουμε το σημείο μ και εδώ είναι η ακτίνα του κύκλου. Συνεχίζουμε λοιπόν να δούμε τι γίνεται. Όμως γνωρίζουμε ότι το μήκος του τμήματος κ μ ισούται με ρίζα του χ πλην χ0 στο τετράγωνο συν ψ πλην ψ0 στο τετράγωνο. Είναι ο γνωστός μας τύπος από την απόσταση δύο σημείων. Το πρώτο σημείο είναι το κέντρο του κύκλου που έχει συνδεδεμένες χ0, ψ0 και εδώ είναι το σημείο μ με συνδεδεμένες χ, ψ. Όμως αυτό εδώ γνωρίζουμε ότι ισούται με ρ. Δηλαδή το μέτρο του κ μ θα ισούται με ρ. Άρα ρίζα του χ πλην χ0 στο τετράγωνο και ψ πλην ψ0 στο τετράγωνο θα ισούται με ρ. Για να συνεχίσουμε θα εψάσουμε την τελευταία σχέση στο τετράγωνο. Οπότε θα φύγει η ρίζα. Επομένως έχουμε χ πλην χ0 στο τετράγωνο και ψ πλην ψ0 στο τετράγωνο ίσο με ρ τετράγωνο. Κάνουμε τις πράξεις. Οπότε έχουμε χ πλην χ0 στο τετράγωνο και ψ ψ0 στο τετράγωνο ίσο με ρ στο τετράγωνο. Και αναπτύσσοντας θα έχουμε χ τετράγωνο πλην 2 χ0 επί χ και χ0 τετράγωνο και ψ τετράγωνο πλην 2 ψ0 επί ψ και ψ0 στο τετράγωνο ισούται με ρ τετράγωνο. Μετατρέπουμε αυτή τη σχέση σε μία που να μοιάζει περισσότερο με τη μορφή που θέλουμε. Έτσι το κάνουμε να είναι χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο πλην 2 χ0 χ, δηλαδή πρώτα έχουμε το τετράγωνο χ και το ψ, στη συνέχεια έχουμε το χ επί κάποιον αριθμό, πλην 2 ψ0 επί ψ, το ψ επί κάποιον αριθμό και όλα τα υπόλοιπα συν χ0 στο τετράγωνο συν ψ0 στο τετράγωνο ίσο ρ τετράγωνο. Εάν προσέξουμε καλά θα δούμε ότι είμαστε πάρα πολύ κοντά σε αυτό που θέλουμε να αποδείξουμε. Δηλαδή έχουμε χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο και χ επί έναν αριθμό, τον α, αυτή τη στιγμή είναι το πλην 2 χ0, συν ψ επί έναν αριθμό το πλην 2 ψ0 που θα είναι το β και γ που θα είναι όλα τα υπόλοιπα. Δηλαδή το χ0 τετράγωνο και ψ0 τετράγωνο πλην ρ τετράγωνο ίσο με το 0. Παρατηρώ λοιπόν ότι αυτή η εξίσωση που καταλήξαμε, αυτή εδώ, είναι της μορφής χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο και α χ και β ψ και γ ίσο το 0, όπου το α μας θα είναι το πλην 2 χ0, το β το πλην 2 ψ0
και το γ το χ0 τετράγωνο και ψ0 τετράγωνο πλην ρ τετράγωνο. Επομένως αποδείξαμε το εφή της πρότασης. Δηλαδή ότι κάθε εξίσωση κύκλου μπορεί να πάρει αυτή τη μορφή. Θα συνεχίσουμε τώρα με την απόδειξη του αντιστρόφου. Πάμε λοιπόν. Έχουμε λοιπόν την απόδειξη του αντιστρόφου. Θα δείξουμε ότι κάθε εξίσωση της μορφής 1 παριστάνει και κύκλο. Για να δούμε πώς θα γίνει αυτό. Η εξίσωση η οποία έχουμε είναι χ τετράγωνο και ψ τετράγωνο και αχ και β ψ και γ ίσον το 0. Σε αυτή την εξίσωση εντοπίζουμε το συντελεστή του χ που είναι το α, το συντελεστή του ψ που είναι το β και χωρίζουμε τα χ από τα ψ. Έχουμε λοιπόν χ τετράγωνο και αχ και ψ τετράγωνο και β ψ. Το δε γ το πάμε από την άλλη μεριά και γίνεται μείον γ. Στη συνέχεια πολλαπλασιάζω και διαιρώ το α με το 2 και το ίδιο κάνω και στο β. Δηλαδή πολλαπλασιάζω και διαιρώ το β με το 2. Οπότε η εξίσωσή μας γίνεται χ τετράγωνο και 2 επί α δεύτερα χ και ψ τετράγωνο και 2 επί β δεύτερα επί ψ ίσον με μείον γ. Προχωρούμε, παρατηρούμε ότι αυτοί οι δύο όροι, χ τετράγωνο και 2α δεύτερα επί χ και ομοίως και ο επόμενος όρος ψ τετράγωνο συν 2 επί β δεύτερα επί ψ μοιάζουν με κάποια μέρη από κάποιες ταυτότητες και συγκεκριμένα από την ταυτότητα του τετραγώνου αθροίσματος. Γι' αυτό κάνουμε το εξής. Προσθέτουμε και στα δύο μέλη την κατάλληλη ποσότητα, τον κατάλληλο όρο, ώστε να σχηματίσει το τέλειο τετράγωνο. Αυτός ο όρος, αφού έχουμε εδώ το διπλάσιο γινόμενο, είναι α δεύτερα επί χ, ο όρος που χρειαζόμαστε είναι το α δεύτερα και όρος του τετράγωνου. Το ίδιο γίνεται και εδώ. Ο όρος είναι β δεύτερα, χρειαζόμαστε το β δεύτερο στο τετράγωνο. Λοιπόν, προσθέτουμε και στα δύο μέλη το α τετράγωνο, το α δεύτερο στο τετράγωνο, και το β δεύτερο στο τετράγωνο. Τα υπόλοιπα παραμένουν ακριβώς τα ίδια. Και έχουμε λοιπόν αυτή τη σχέση. Εδώ τώρα φτάνουμε σε μια σχέση όπου αυτοί οι τρεις πρώτοι όροι είναι η γνωστή μας ταυτότητα που είναι το τετράγωνο αθροίσματος και είναι το χ συν α δεύτερο και όλο στο τετράγωνο. Οι υπόλοιποι τρεις όροι είναι πάλι ένα τετράγωνο αθροίσματος, είναι το ψ συν β δεύτερο και όλο στο τετράγωνο. Κάνοντας τις πράξεις στο δεύτερο μέλος έχουμε α τετράγωνο τέταρτα και β τετράγωνο τέταρτα πλην γ. Από εδώ και πέρα θα συνεχίσουμε τις πράξεις. Έχουμε λοιπόν χ συν α δεύτερο στο τετράγωνο συν ψ συν β δεύτερο και όλο στο τετράγωνο ίσον. Εδώ κάνουμε τα κλάσματα ομώνυμα. Οπότε θα γίνει α τετράγωνο τέταρτα και β τετράγωνο τέταρτα πλην 4γ τέταρτα. Προχωρούμε. Και έχουμε χ συν α δεύτερα και όλο στο τετράγωνο συν ψ συν β δεύτερα και όλο στο τετράγωνο ίσον. Εδώ αυτά τα τρία κλάσματα είναι ομώνυμα και τα κάνουμε ένα κλάσμα. Βάζουμε παρονομαστή το 4 και αριθμητή α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ δια 4. Εδώ θα διακρίνουμε διάφορες περιπτώσεις. Και διακρίνουμε διάφορες περιπτώσεις διότι όλοι αυτοί οι αριθμοί α και β και γ είναι παράμετροι. Δηλαδή μπορεί να πάρουν οποιαδήποτε τιμή. Και να δούμε λοιπόν ποιες είναι αυτές οι περιπτώσεις. Αν όλος αυτός ο όρος α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ είναι μεγαλύτερος από το 0, τότε η εξίσωση αυτή παριστάνει ένα κύκλο που έχει κέντρο το σημείο K με συνταγμένες πλην α δεύτερα πλην β δεύτερα. Και η ακτίνα του ρ θα ισούται με την τετραγωνική ρίζα το α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ δεύτερα. Άρα λοιπόν, αν αυτή η παράσταση το α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ είναι μεγαλύτερο από το 0, τότε όντως αυτή η εξίσωση παριστάνει έναν κύκλο με το κέντρο αυτό που είπαμε και ακτίνα ρ που ισούται με αυτή την παράσταση. Ποιες είναι οι υπόλοιπες περιπτώσεις? Είναι εύκολο να σκεφτούμε. Η επόμενη περίπτωση μπορεί να είναι αν το α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ ισούται με το 0. Τι γίνεται τότε? Για να δούμε. Τότε η εξίσωση 2 θα γίνει χ συν α δεύτερο τετράγωνο συν ψ συν β δεύτερο τετράγωνο στο 0. Ο όρος όλος αυτός εδώ έγινε 0. Από εδώ έχουμε, αφού έχουμε ένα άθροισμα τετραγώνων ισούται με το 0, σημαίνει ότι κάθε όρος αναγκαστικά ισούται με το 0. Άρα χ συν α δεύτερο ισούται με το 0 και ψ συν β δεύτερο ισούται με το 0. Από εδώ βρίσκουμε ότι το χ είναι μείον α δεύτερα
και ψ μείον β δεύτερα. Άρα λοιπόν σε αυτή την περίπτωση μπορούμε να πούμε ότι η εξίσωση αυτή παριστάνει ένα σημείο. Ένα σημείο K που έχει συντεταγμένες πλην α δεύτερα, κόμμα πλην β δεύτερα. Επομένως, όταν αυτός όρος ισούται με το 0, τότε δεν έχουμε ένα κύκλο, αλλά έχουμε ένα σημείο. Και μας μένει μια τελευταία περίπτωση, η οποία είναι όταν αυτός ο όρος είναι αρνητικός. Όταν αυτός ο όρος είναι αρνητικός, τότε η εξίσωση αυτή είναι αδύνατη. Διότι είναι ένα άθροισμα τετραγώνων. Για να πάμε να τη δούμε, την εξίσωση. Να την εξίσωση. Ένα άθροισμα τετραγώνων ισούται με αυτόν τον όρο που είναι αρνητικός. Αυτό είναι αδύνατο. Επομένως, δεν υπάρχουν σημεία μη χ, ψ, των οποίων οι συνταγμένοι θα την επαληθεύουν. Με αυτόν τον τρόπο ολοκληρώσαμε και την απόδειξη του αντιστρόφου, της πρότασης, και έχουμε ολοκληρώσει την απόδειξη αυτή. Ας δούμε τώρα τι γίνεται εδώ με τα δυναμικά μαθηματικά. Όπως έχουμε λοιπόν πει, εδώ έχουμε τις τρεις παραμέτρους, το α, β και το γ. Αν τις βάλουμε διάφορες τιμές, τότε βλέπουμε ότι μεταβάλλεται ο κύκλος. Ας πούμε, αν μεταβάλουμε το α, παρατηρούμε ότι ο κύκλος μετακινείται προς τα αριστερά και προς τα δεξιά. Φυσικά αλλάζει η ακτίνα του κάθε φορά. Το β πάλι έχει σαν συνέπεια να μετακινεί τον κύκλο, εντάξει, και το γ έχει σαν συνέπεια να μικραίνει τον κύκλο. Όλα αυτά είναι ορατά και είναι πάρα πολύ εύκολα χάρη στα δυναμικά μαθηματικά. Σε ένα στατικό πίνακα δεν θα είχαμε αυτή τη δυνατότητα να εξετάσουμε τις διάφορες περιπτώσεις. Και εδώ θα καταλάβουμε ακόμα καλύτερα και αυτό που λέει η πρόταση. Η πρόταση λοιπόν λέει ότι αν η παράστασή μας α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ είναι μεγαλύτερο από το 0, τότε η εξίσωση αυτή παριστάνει κάποιο κύκλο. Όντως λοιπόν, ας βάλουμε διάφορες τιμές. Αυτή τη στιγμή η τιμή είναι της παράστασης α τετράγωνο και β τετράγωνο πλην 4γ είναι 20,29. Όντως έχουμε ένα κύκλο, η εξίσωση του κύκλου είναι αυτή, όπως έχουμε αναλύσει στη θεωρία, και η ακτίνα του είναι 2,25 περίπου σύμφωνα με τις πράξεις. Αν μετακινήσουμε το β, όσο λοιπόν δίνουμε διάφορες τιμές στα β και γ, λοιπόν, όταν αυτή η παράσταση, την οποία βλέπουμε συνέχεια το μέγεθος να μεταβάλλεται, δεν είναι μεγαλύτερο από το 0, πάντα έχουμε ένα κύκλο. Το ενδιαφέρον γίνεται όταν πάμε στις άλλες περιπτώσεις. Για να δούμε τι γίνεται όταν αυτή η παράσταση γίνει 0. Λοιπόν, για να γίνει 0 αυτή η παράσταση, θα βάλουμε εδώ τον αριθμό 2, α είναι 2, και να βάλουμε και το β 4. Μπορούμε τα βελάκια να βάλουμε ό,τι θέλουμε. Οπότε έχουμε 2 στο τετράγωνο κάνει 4 και 4 στο τετράγωνο κάνει 16. 16 και 4 20. Θα βάλουμε εδώ στο γ την τιμή 5. Παρατηρείτε ότι όσο το γ πλησιάζει την τιμή 5, τόσο μικραίνει ο κύκλος. Για να προσθέσουμε ακόμα λίγο, 4,9, 5. Όπως βλέπετε, όταν η παράσταση αυτή είναι 0, τότε ο κύκλος έγινε ένα σημείο. Βλέπουμε λοιπόν ότι με τα δυναμικά μαθηματικά μπορούμε να πάμε πιο βαθιά στα μαθηματικά και να τα δούμε ζωντανά, δηλαδή να δούμε να παίρνουν σάρκα και οστά. Και τι γίνεται όταν αυτό είναι αρνητικό? Τη στιγμή που θα βάλουμε κάποια τιμή μεγαλύτερη από το 5, θα γίνει αρνητική η παράσταση α τετράγωνο και β τετράγωνο και 4γ. Και τότε δεν θα έχουμε κύκλο. Όντως τότε εξαφανίζει ο κύκλος, διότι κανένα σημείο δεν τα υπαλληθεύει. Παραθέτουμε το link από όλη αυτή την κατασκευή, ώστε να μπορέσετε και μόνοι σας
να παίξετε με τα διαδραστικά μαθηματικά και με τα δυναμικά μαθηματικά. Μπορείτε να δείτε όλη την απόδειξη από την αρχή. Από εδώ επιλέγεις όποιο μέρος θες της απόδειξης. Εδώ μπορείς να πας προς τα πίσω στις πράξεις για να το ξαναδείς και μπορείς, πατώντας το κουμπί επανάληψη, να το δεις αυτό το μέρος όλο από την αρχή. Με αυτόν τον τρόπο μπορείτε να μελετήσετε πάρα πολύ εύκολα και να μάθετε και να καταλάβετε την απόδειξη, αλλά να δείτε και μέσα από τα μαθηματικά, να δείτε τα μαθηματικά να παίρνουν σάρκα και οστά, να γίνονται ζωντανά. Γι' αυτό και αυτή η τεχνολογία έχει ονομαστεί Math Live Books. Ευχαριστούμε για την παρακολούθηση.